Ονομάζομαι Άγγελος Πατσιάς. Είμαι δάσκαλος εδώ και 4 χρόνια. Τα 2 τελευταία δουλεύω σε ένα ορεινό χωριό της Κρήτης που ονομάζεται Φουρφουράς. Ο Φουρφουράς είναι ένα μικρό χωριό, φανταστείτε, ορεινό, στα 450 μέτρα, όπως πολύ καλά είπε και η Πόπη, είναι ορεινός, πρόποδες του Ψιλορίτη. 45 χιλιόμετρα απόσταση από το Ρέθυμνο. Και ήρθε εκεί ο διορισμός, πράγματι. Λοιπόν, θυμάμαι ακόμα την πρώτη φορά που πήρα τα αμάξι, ανέμελος, ανυποψίαστος, σχεδόν τουριστικός μπορώ να πω. Πήρα τα αμάξι και ξεκίνησα από το Ρεθυμνάκι. Λέω, θα φτάσουμε κάποια στιγμή. Ανεβαίνουμε ένα βουνό, κατεβαίνουμε ένα βουνό, λέμε, εδώ είμαστε. Δεν ήμασταν εκεί, ξανανεβήκαμε ένα ακόμα βουνό, κατεβήκαμε ακόμα ένα βουνό. Σταματήσαμε 2 φορές για να περάσουν κάτι κατσίκια. Μια φορά γιατί χαθήκαμε. Εξάλλου οι μόνες εντολές ήταν όπου βρει σταυροδρόμια αριστερά. Είναι... Αυτό ταιριάζει με ένα άλλο σχόλιο, επιτρέψτε μου να σας το πω. Είναι και οι πολιτικές πεποιθήσεις του τόπου, ξέρετε. Όταν είχα δείξει πρώτη φορά το γεωφυσικό χάρτη στην τάξη, λέω, παιδιά, λέω, τι είναι το πράσινο στο χάρτη, και πετάγεται η ρούλα, ένα φανταστικό πλάσμα, και λέει, το Πασόκ, κύριε. Λέω, αυτά είναι, λέω, μπράβο. Το Πασόκ, λοιπόν. Μετά από 45 λεπτά έφτασα στο Φουρφουρά. Αυτή τη στιγμή που σας μιλώ, πραγματικά το νιώθω σαν το σπίτι μου. Αλλά για να καταλάβετε καλύτερα την κατάσταση, όταν μιλάμε για το Φουρφουρά, εννοούμε και για τα 7 χωριά που στελεχώνουν το δημοτικό μας, μιλάμε ουσιαστικά για μια ξεχωριστή νησίδα μέσα στην ενδοχώρα της Κρήτης. Είναι χωριά ορεινά, απομονωμένα, κτηνοτρόφοι, γεωργοί κυρίως. Είναι απομακρυσμένοι από τα ωφέλη του τουρισμού, απομακρυσμένοι από τα ωφέλη των επιδοτήσεων. Είναι και πολύ της μόδας εκεί πέρα. Γενικότερα δίνουν το δικό τους αγώνα για να ανταπεξέλθουν στην κοινωνία του σήμερα και πραγματικά κρατάνε πάρα πολύ έντονο ένα στοιχείο παράδοσης μέσα τους. Είναι πολύ χαρακτηριστικό. Τώρα, για ένα παιδί στο Φουρφουρά και σε οποιοδήποτε άλλο Φουρφουρά, σκεφτείτε ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο. Δεν είναι δεδομένα τα αγγλικά, τα πιάνα, τα μπαλέτα, οι κινηματογράφοι, τα θέατρα και όλα αυτά που μπορεί να έχει με μεγάλη ευκολία ένα παιδί της πόλης. Αντιθέτως, πρέπει να τρέχει για να προλάβει τις εξελίξεις, πρέπει να διανύει αποστάσεις για να προλάβει τις εξελίξεις. Όπως εξάλλου πρέπει να διανύουν αποστάσεις για να φτάσουν και στο δημοτικό μας. Πολλά παιδιά, ας πούμε, κάνουν κάθε πρωί 20 λεπτά για να φτάσουν στο σχολείο. Για το σχολείο, τώρα, ένα επαρχιακό σχολείο σαν το Φουρφουρά, οι δάσκαλοι κυρίως έρχονται εκεί περαστικοί. Επειδή είναι απομακρυσμένο ακριβώς και είναι ένα δύσκολο σχολείο, περνάνε από εκεί για 1 χρόνο, 1-2 χρόνια το πολύ. Ακόμα και να έχουν το μεράκι να δημιουργήσουν πάνω σε αυτό, δεν υπάρχει ο χρόνος, δυστυχώς. Και μάλιστα πέρσι έγινε μια κουβέντα με μια μητέρα, θα σας κάνω απευθείας μετάφραση στα ελληνικά. Λέει, καλά μωρέ Άγγελε, λέει, τι είναι αυτή η βελτίωση θέσης που κάνετε συνέχεια και φεύγετε από το σχολείο? Γιατί ξέρετε, τα σχολεία δεν ανοίγουν στην ώρα τους. Δεν είναι δεδομένο αυτό, ούτε είναι δεδομένο ότι οι δάσκαλοι όλοι θα είναι στην ώρα τους εκεί στην αρχή του χρόνου. Οπότε τώρα, σκέφτεσαι εσύ, για εμάς τους δασκάλους η βελτίωση θέσης είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Βρήκα την καλή νύφη ένα πράγμα. Ας πούμε. Πήγα από ένα δύσκολο μέρος, πάω σε ένα εύκολο μέρος. Αλλά για το χωριό, για τον ίδιο τον τόπο, ήταν κάτι κάπως προσβλητικό. Ας πούμε. Δηλαδή το αισθάνονταν κάπως άσχημα. Ωστόσο, εμείς πήγαμε εκεί, έτυχε 3 άνθρωποι πέρσι, 25 με 27 χρονών, 4 φέτος, οι ηλικίες παραμένουν ακριβώς οι ίδιες, με κοινούς στόχους, κοινά οράματα, κοινά όνειρα, θέλαμε να φτιάξουμε κάτι καλό. Μάλιστα και ο Γιάννης, που είναι από εκεί, οπότε ένας λόγος παραπάνω, ήθελε να προσφέρει και αυτό στον τόπο του κάτι. Και έτσι ξεκινήσαμε. Πάντα είχαμε στο μυαλό μας τα λόγια του Κεν Ρόμπινσον. Ο Κεν Ρόμπινσον είναι κάτι σαν το Σάκη Ρουβά των δασκάλων. Όλοι οι δάσκαλοι έχουν μια φωτογραφία στο προσκεφάλι τους κτλ. Κεν, καληνύχτα, τη φυλάνε πίσω. Είχε πει λοιπόν σε ένα προηγούμενο TED ο Κεν Ρόμπινσον ότι λέει ότι ο δάσκαλος πρέπει να προετοιμάσει τα παιδιά για τους πολίτες του 2040. Δεν ξέρω αν το είπε ακριβώς έτσι, ίσως να είπε ότι κάτι για σύνταξη το 2060, ας πούμε. Ωραία, Κεν, και πώς το κάνουμε αυτό τώρα? Η αλήθεια είναι ότι επεκτείναμε τις δυνατότητες, να το πω έτσι, του αναλυτικού προγράμματος όσο παραπάνω γίνεται. Βάλαμε μέσα μαθήματα φωτογραφίας, ρομποτικής, θεάτρου και όλα αυτά, όχι με κάποιο ειδικό, γνώση που είχαμε εμείς. Αναδιαμορφώσαμε κάπως τις τάξεις με πράγματα που είχαμε εμείς από το σπίτι μας. Μάλιστα, είχαμε φτιάξει μια αίθουσα εικαστικής έκφρασης, είναι βαμμένη ακριβώς όπως το σαλόνι του σπιτιού μου. Νιώθω σαν το σπίτι μου αυτό που λέμε, ακριβώς αυτό.
Και γενικότερα προσπαθήσαμε να σεβαστούμε πάρα πολύ το γεγονός ότι το σχολείο βρίσκονταν σε ένα ορεινό τόπο, σε μια αγροτική κοινωνία. Οπότε κάναμε πάρα πολλά μαθήματα έξω από την τάξη. Ήταν μια περίοδος που στέλναμε τα παιδιά συνέχεια λασπωμένα στο σπίτι. Πραγματικά ήταν η κατάρα η ίδια και οι γονείς μας είχαν αφήστε τα, τέλος πάντων. Λοιπόν, στόχος μας όμως ήταν να φτιάξουμε ένα σχολείο αυτοδιαχειριζόμενο, ένα σχολείο το οποίο θα σέβεται το παιδί, ένα σχολείο στο οποίο μέσα το παιδί θα μπαίνει, θα εκφράζεται, θα αναπτύσσει την προσωπικότητά του, δεν θα αισθάνεται απομονωμένο, δεν θα αισθάνεται μόνο του. Και κάπου εκεί, μέσα σε όλα αυτά τα όνειρα, ήρθε η οικονομική κρίση. Και πάει εκεί η στίχη του ποιητή, τα όνειρά μου σαν τα πέταλα μιας ανεμόνας, που τη σκόρπισες πισώντας σαν ο χειμώνας, ντίνγκι-ντίνγκι. Λοιπόν, και κάπου εκεί λοιπόν ήρθε η οικονομική κρίση. Πέσαν οι ρυθμοί πάρα πολύ στεναχώρια στον κλάδο. Παρ' όλα αυτά, σε εμάς η οικονομική κρίση λειτουργήσε πάρα πολύ απενοχοποιητικά. Δηλαδή, ήταν πάρα πολύ άσχημο το να νιώθεις ότι ο εργοδότης σου δεν σε σέβεται. Σου δίνει να πλάσεις κάτι τόσο πολύ σημαντικό, αλλά παράλληλα δεν σε σέβεται κιόλας. Οπότε ο Φουρφουράς ουσιαστικά σαν γαλατικό χωριό αντιστάθηκε σε αυτή την κρίση αξιών. Όχι ένας άνθρωπος, δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν θα έπρεπε να είμαι εγώ εδώ, θα έπρεπε να είμαι πάρα πολύ εδώ, έτυχε μάλλον. Το χωριό, οι γονείς, ο Δήμος, άσχετοι άνθρωποι από όλη την Ελλάδα, οι οποίοι πραγματικά πήγαν κόντρα σε αυτή την κρίση αξιών και βοήθησαν ώστε να φτιάξουμε ένα καλύτερο σχολείο και πραγματικά εγώ τους ευχαριστώ γι' αυτό, ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό μάθημα. Τώρα, αν έρθει κάποιος στο σχολείο, τι θα δει? Θα δει περιβόλια για κάθε τάξη. Θα δει οποροφόρα δέντρα, θα δει βοτανόκηπο, θερμοκήπιο και όλα αυτά με σκοπό κάποια στιγμή το σχολείο να μπορεί να φροντίσει για τη διατροφή των μαθητών του. Μακάρι να γίνει, δεν ξέρω αν γίνει ποτέ, ελπίζουμε τουλάχιστον. Δεν θα δει κότες. Δυστυχώς. Το κοτέτσι ήταν πραγματικά ένα όνειρο το οποίο μου το στερήσανε, αλλά θα τα καταφέρουμε αυτό. Να σας πω και την ιστορία του κοτέτσιου. Να σας πω και την ιστορία του κοτετσιού. Ξυπνάω ιδρωμένος. Ψέματα. Λοιπόν. Συγγνώμη, θα λέω τώρα τέτοια γιατί έχω πάρα πολύ άγχος και έχει στεγνώσει λίγο το στόμα μου και πρέπει. Λέω να πάρουμε τηλέφωνο τον πρόεδρο του χωριού, το Μανώλη. Λοιπόν, παίρνουμε τηλέφωνο λοιπόν τον Μανώλη. Έλα Μανώλη, έλα Αγγέλη, τι τα κάνεις? Καλά Μανώλη, ξέρεις, να σου πω κάτι. Έλα Αγγέλη, πες μου, θέλω να φτιάξουμε κοτέτσι. Σιωπή. Έλα μωρέ Αγγέλη, δεν σε ακούω καλά, δεν έχει σήμα εδώ. Τι είπες? Λέω, να φτιάξουμε κοτέτσι. Ω Πανασία μου, κουζουλάθηκε αυτός, κουζουλάθηκε. Έρχομαι από εκεί. Λοιπόν, πραγματικά σαν το Flash Gordon ήρθε πάρα πολύ γρήγορα στο σχολείο. Μπαίνει μέσα και ούτε καν με κοιτάει. Πάει κατευθείαν στο Γιάννη μπροστά που ήταν και από το χωριό. Βρε Γιάννη, τι είπε ο δάσκαλος, βρε δάσκαλε, τροζάθηκες εντελώς. Τι κοτέτσι είσαι σοβαρός, τι κοτέτσι. Μανώλη, κοτούλες, ξέρω εγώ, μια χαρά. Ω Παναγία μου, δεν το λέω στο χωριό, θα μας βγάλουν μαντινάδες, λέει εκεί πέρα, δεν το λέω. Η μαντινάδα είναι, παιδιά, για τους Φουρφουριανούς, σαν να πέσει ο ουρανός πάνω στο κεφάλι τους. Πραγματικά, μην τους βγάλεις μαντινάδα, τους έχεις πάρει την ψυχή της. Λοιπόν, οπότε κότες δεν θα δείτε, αλλά του χρόνου όμως θέλω να δείτε, πραγματικά, θα δούμε. Λοιπόν, επίσης, θα δείτε πάρα πολλούς άσχετους ανθρώπους να είναι στο σχολείο, αν έρθετε μια τυχαία μέρα. Μπορείτε να δείτε σαπουνοποιούς, αγρότες, κτηνοτρόφους, καπετάνιους. Μπορείτε να δείτε την υπεύθυνη του Αρχαιολογικού Μουσείου, η οποία ζωντανεύει ουσιαστικά το μουσείο 45 χιλιόμετρα από τα ντουβάρια του και όλα αυτά, γιατί αυτό που θέλαμε πάνω απ' όλα είναι να φτιάξουμε ένα ανοιχτό σχολείο. Ένα σχολείο το οποίο θα διαμορφώνει και θα διαμορφώνεται από την κοινωνία. Τα ντουβάρια πρέπει να πέσουν κάποια στιγμή. Αρκετά μαντρώσαμε τα παιδιά μέσα και να το βγάλουμε έξω. Είναι ένα πάρα πολύ καλό μάθημα για τους μεγάλους στα παιδιά, ειδικά άμα. Στα πλαίσια όλου αυτού, φτιάξαμε και ένα δίκτυο σε συνεργασία με άλλα ορεινά σχολεία του νομού Ρεθύμνου αλλά και όλης της Ελλάδας. Το σχολικό δίκτυο των ωραίων. Το βλέπετε άλλωστε έτσι. Λοιπόν, είναι με όμικρον γράφεται. Λοιπόν, τα ορεινά σχολεία πλέον επικοινωνούν μεταξύ τους. Τα ορεινά σχολεία έχουν ένα κοινό κώδικα, συνεταιρίζονται, έχουν φτιάξει ένα αγροτικό σχολικό συνεταιρισμό, πουλάνε τα προϊόντα τους, βοηθούν στα συσίτια της κοινωνίας τους, επικοινωνούν μεταξύ τους, ανταλλάσσουν απόψεις
Και πάνω απ' όλα, επιτέλους, πρέπει να γκρεμιστεί κάποια στιγμή αυτό το ντουβάρι που είχε χτιστεί γύρω από τα κρητικά χωριά. Γιατί όλα καλά, όλα ωραία, αλλά οι μπαμπάδες και οι παππούδες, τουλάχιστον στην Κρήτη που ξέρω εγώ, έχουν χτίσει ντουβάρια γύρω από τα χωριά τους. Δεν ξέρουν τη συνεργασία. Οπότε, μέσα από αυτό ουσιαστικά δημιουργείται ένας κοινός κώδικας. Οπότε, φανταζόμαστε ότι μακροχρόνια τα παιδιά τους θα μάθουν να συνεργάζονται τουλάχιστον σε ένα μεγαλύτερο βαθμό. Και αυτό μακάρι να πετύχει. Δεν ξέρω πραγματικά. Θέλουμε όμως. Τέλος, σας άφησα το Φουρφουρά TV. Το Φουρφουράς TV είναι μια τηλεόραση διαδικτυακή. Τα παιδιά παίρνουν το ρόλο του ρεπόρτερ, στέκονται μπροστά από την κάμερα και αναλύουν θέματα φυσικής, απορίες παιδιών, πράγματα που έχουν κάνει γενικότερα. Τους αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, τα μικρά Μαριωτάκια είναι εκπομπή. Όταν πρώτο είπαμε αυτή την ιδέα σε κάποιους υπεύθυνους, μας το αρνήθηκαν. Όχι, δεν θα εκθέσετε τα παιδιά. Τα εκθέσαμε και ήταν κάτι πάρα πολύ καλό. Ξέρετε, δεν είναι ότι η γνώση δόθηκε με παιγνιώδη τρόπο, δεν είναι αυτό το καλύτερο. Το καλύτερο είναι ότι η φωνή ενός παιδιού, το οποίο είναι σε ένα απομονωμένο χωριό, που πριν εγκλωβίζονταν στα βουνά τριγύρω, ας πούμε, τώρα το παιδί αυτό έχει φωνή. Τώρα ξέρει ότι ένα παιδί στο Ρέθυμνο το γνωρίζει. Ότι ένα παιδί στο Ρέθυμνο μαθαίνει, κάνει το μάθημά του σύμφωνα με αυτά που είπε. Μετά από τη δημοσιότητα, τέλος πάντων, που δόθηκε στο σχολείο καλός ή κακός, και ένα παιδί στην υπόλοιπη Ελλάδα μπορεί να δει το φουρφουράκι, ας πούμε, εκεί πέρα και να μάθει πράγματα από αυτόν. Νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο πράγμα που πέτυχαμε αυτή τη δραστηριότητα. Δεν το περιμέναμε, δεν ξεκίνησε έτσι. Θέλω να σας δείξω, λοιπόν, ένα χαιρετισμό που σας ετοιμάσαν τα παιδιά. Δυστυχώς δεν ήταν όλα στην τάξη όταν το γυρίσαμε, οπότε απολαύστε τα. Πολλές καλημέρες από τον μαγευτικό και εξωτικό Φουρφουρά. Τι θα κάνετε? Είμαστε στο μικρά Μαριωτάκια και σας καλωσορίζουμε από το Φουρφουρά TV. Γεια σας! Είμαστε τα μικρά Μαριωτάκια! Καλημέρα Θεσσαλονίκη με το λευκό σπίργο. Δυστυχώς δεν μπορούμε να έρθουμε στην όμορφη παρέα. Θα το ήθελες? Ναι, πολύ. Ο κύριος μας δεν μας παίρνει μαζί του. Κακός κύριος. Αλλά εμείς τον βρήκαμε τον τρόπο. Μια σαλιά άνθρωποι είμαστε. Θα μπούμε στη βαλίτσα. Ξυπνάκια. Ξέρεις το. Αλεξάνδρα, τι κάνεις? Δεν μου λες, Ιωάννα, να σε ρωτήσω κάτι. Στα κριτικά πώς μπορώ να πω τι μου λες? Ίντα μου λες. Και στα κριτικοθεσσαλονικιώτικα πώς θα το πω αυτό? Ίντα με λες. Μπράβο. Χαμόγελο 1, 2, 3,4. Και εγώ με το καινούριο, το 5 αστέρων χαμόγελο. Φιλιά πολλά από τον Φουρφουρά.
να σας πω για το κλείσιμο ότι εγώ δεν έχω έρθει σε καμία περίπτωση εδώ στο Σούπερ Δάσκαλο. Απέχω πάρα πολύ από αυτόν τον ρόλο. Αντιθέτως, προσπαθούμε πάρα πολύ σκληρά να μάθουμε να στεκόμαστε μέσα στην αίθουσα. Προσπαθούμε πάρα πολύ σκληρά να μάθουμε να ξέρουμε τι θα διδάξουμε στα παιδιά, να το κάνουμε σωστά κτλ. Υπάρχουν πάρα πολύ καλύτεροι από εμάς. Απλώς ήρθα εδώ για να σας πω μια ιστορία για το πώς άμα κάποιοι άνθρωποι συντονιστούν λίγο και έτσι αγαπήσουν πραγματικά αυτό που κάνουν, ότι ακόμα και σε καιρούς που δεν είναι όλα ρόδινα, ας πούμε, μπορούν να πετύχουν κάτι. Και θέλω να κλείσω με μια πολύ αγαπημένη φράση του Καζαντζάκη που λέει: εγώ μονάχος μου έχω χρέος να σώσω αυτόν τον κόσμο. Αν δεν σωθεί, εγώ δεν φταίω. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.